Κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε στην εκπομπή. Καλημέρα με τον Αντένα Αιγαίου. Καλημέρα σε όσες και όσοι μπήκανε τώρα στη συχνότητά μας. Όσοι μας παρακολουθήσατε στο πρώτο μέρος της εκπομπής, σας ανακοινώσαμε ότι σήμερα έχουμε καλεσμένο τον αντιδήμαρχο του Δήμου της Χίου και υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο για τις εκλογές της 8ης Οκτωβρίου, τον κύριο Γιάννη Ξενάκη. Κύριε Ξενάκη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Κιδόνη, καλημέρα και στους ακροατές μας. Δεν θα πιάσουμε βιογραφικά, είσαστε γνωστός, έτσι. Πόσα χρόνια είναι που έχετε έρθει από τη Γερμανία? Είναι από τις αρχές του 6, 17 χρόνια. 17 χρόνια, αρκετά. Είσαστε υποψήφιος δήμαρχος στο Δήμο Μαστιχοχωρίων, είχατε εκλεγεί, μετά υπήρξε ένα πρόβλημα εκεί πέρα, χάσατε τον Δήμο, έχετε υπηρετήσει στο Σκυλίτσιο νοσοκομείο, προδιοικητής του Σκυλίτσιου νοσοκομείου, περιφερειακός σύμβουλος και αντιπεριφερειάρχης, τα λέω καλά, Έτσι. και αντιπεριφερειάρχης τώρα τεχνικών υπηρεσιών στον Δήμο της Χίου. Θα μπούμε κατευθείαν στα βαθιά. Κύριε Ξενάκη, θέλω να μου πείτε, έχετε κάνει έργο σαν Δημοτική Αρχή Σταμάτη Κάρματζη στον Δήμο της Χίου? Διότι κατηγορείστε από όλη την αντιπολίτευση, έτσι και τους υποψηφίους, ότι δεν έχετε κάνει έργο. Τίποτα. Αγαπητέ Κώστα, θα μου επιτρέψει να σου μιλώ, έτσι γνωριζόμαστε από τότε που ήρθα στην Ελλάδα από το 6 και έχουμε μια αμοιβαία εκτίμηση και μια σχέση πάντα σε επίπεδα, μπορεί να μην είναι ακριβώς το φιλικό, αλλά μια σχέση η οποία πραγματικά δίνει ο ένας στην άλλο όλη τη δυνατότητα να εκφράζεται ελεύθερα. Με αυτή την έννοια λοιπόν θα μου επιτρέψει να σου μιλώ στον ειδικό και να σε λέω, αγαπητέ Κώστα. Κοίταξε, επειδή πολλά λέγονται και ακούγονται, εμείς μιλάμε με να. Να, αυτό κάναμε, δεν λέμε θα κάνουμε. Νομίζω ότι ο κάθε καλοπροαίρετος συμπολίτης μας, είτε από την Βόρεια Χίο, από την Αμανή και τα Καρδάμιλα, είτε από την Νότια Χίο, στα Μεσάκη, στο λιμάνι των Μεσών, εάν δει τι γίνεται σε κάθε κομμάτι της Χίου, νομίζω ότι το συμπέρασμα που θα βγάλει είναι ότι, παιδιά, εδώ γίνεται ένα τεράστιο έργο. Είναι ένα πέραντο εργοτάξιο. Να ξεκινήσουμε με τα νέα, να ξεκινήσουμε δηλαδή από τη Βόρεια Χίο. Ολοκληρώσαμε και παραδώσαμε το λιμάνι των Καρδαμήλων. Το αλλιευτικό καταφύγιο, λιμάνι των Καρδαμήλων, έργο των 7 εκατομμυρίων ευρώ. Αν κατέβουμε λίγο προς τα νότια θα δούμε τι έχει συμβεί. Αυτή τη στιγμή ξεκινήσαμε στα λιμάνια το Βούριο, πάμε να κάνουμε τη Μικρή Φάρκαινα. Κατεβαίνοντας πιο νότια, ολοκληρώνεται αυτή τη στιγμή η Καλουτά, η ανάπλαση της Καλουτά, με τα πεζοδρόμια, με τα άσφαλτα, που φάγαμε και εκεί πάλι τις ξυλιές μας μέσα σε εισαγωγικά. Εντάξει, προχθές ακόμα ένας συνάδελφός σας, ενώ κάναμε τα άσφαλτα, βγήκε και είπε, ξέρετε, Σεπτέμβρη είχε πει ο Ξενάκης που είπα, υπολογίζουμε τέλος του Σεπτέμβρη να αρχίσει να πέφτει άσφαλτο στα πεζοδρόμια. Και είχε ξεκινήσει τα άσφαλτα στις 29 Γιατί όμως τόση αιμονή αυτών των ανθρώπων προσωπικά με τον Γιάννη τον Ξενάκη? Εγώ θα πω μόνο το εξής, Κώστα μου, ότι αυτοί οι άνθρωποι, ακόμα και οι δημοσιογράφοι, οι οποίοι ακολουθούν, αντιλαμβάνομαι ότι οι αντιπολιτεύσεις εκ των πραγμάτων μπορεί να πούνε κάποια πράγματα και κάνουν αντιπολίτευση. Όταν βγαίνει όμως ένας άνθρωπος ο οποίος είναι δημοσιογράφος και ενημερώνει την κοινή γνώμη και γράφει τέτοια ψευδή πράγματα και λέει είπανε όπως τότε και είναι τέλος, ναι, 29 του Σεπτέμβρη, πρώτα έβγαλε και το βίντεο και εκτέθηκε ο ίδιος, γιατί εγώ είπα υπολογίζουμε μέχρι το τέλος του Σεπτέμβρη να πέσουν τα άσφαλτα. 29 του Σεπτέμβρη ξεκίνησε μπροστά στο εργατικό κέντρο να πέφτουν τα άσφαλτα. Τι πρέπει να πω εγώ? Εάν υπάρχουν άνθρωποι που θεωρείται ότι ενημερώνουν την κοινή γνώμη και ακολουθούν μια τέτοια πορεία, εγώ προσωπικά τους περιφρονώ. Και δεν πρόκειται ποτέ, τουλάχιστον σε αυτό το μέσο, να ξαναμιλήσω εγώ. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, εγώ θέλω να μου κάνει κριτική κάποιος, αλλά να μου κάνει κριτική πραγματικά έτσι όπως είναι. Το να μου κάνει αντιπολίτευση εμένα, για παράδειγμα,
ένα μέσο μαζικής ενημέρωσης. Δεν το αντιλαμβάνομαι και δεν το δέχομαι. Τέλος πάντων, αν προχωρήσουμε από εκεί, θα δούμε ότι ερχόμαστε στο έργο του Καλοπλήτη. Προχθές το νερό που έπεσε, τα λέω προχθές πριν από 3-4 ημέρες, το νερό που έπεσε, εάν ήταν διαφορετικές οι καταστάσεις, θεωρώ ότι θα είχαμε πλημμυρικά φαινόμενα. Και είδαμε ότι μέσα στο κέντρο της πόλης, από πάνω από την Αγίας Κυριακής, μέχρι κάτω στο λιμάνι, από όπου πέρασε το έργο του Καλοπλήτη, το αντιπλημμυρικό, δεν είχαμε ούτε σταγόνα νερό. Το παραδώσαμε αυτό το έργο που δεν πίστευε κανένας ότι μπορεί να τελειώσει αυτό το έργο και θεωρώ, το λέω πολύ ξεκάθαρα, ότι το αντιπλημμυρικό του Καλοπλήτη ήταν το πιο δύσκολο έργο που έχει γίνει ποτέ πάνω στη Χίο. Γιάννη, θέλω να μιλήσουμε για αυτά τα οποία έχετε πάρει πολύ κριτική από την αντιπολίτευση. Αναφερθήκαμε σε αυτά τα δύο έργα που είπες. Πάμε τώρα στην Ιωάννου Χρήστου. Είναι ένα έργο που πραγματικά εκεί λέει ο καθένας ό,τι θέλει. Μα γι' αυτό σε έχουμε εδώ για να ακριβώς και θα το εξηγήσω. Ξεκίνησε η Ιωάννου Χρήστου πρώτα δεν είναι 4 χρόνια που λένε πολλοί. Η Ιωάννου Χρήστου ξεκίνησε, δημοπρατήθηκε και συμβασιοποιήθηκε επί Δημοτικής Αρχής Βουρνού. Ο ανάδοχος μετά από περίπου 1,5 χρόνο που δούλευε δεν μπόρεσε να ανταποκριθεί στις ανάγκες του έργου και κηρύχθηκε μόλις ξεκινήσαμε εμείς τον Σεπτέμβρη του 19 κηρύχθηκε έκτοτος. Κάναμε όλη τη διαδικασία της έκτωσης που δεν είναι μια τυχαία διαδικασία και εύκολη. Μέχρι τον Μάρτιο του 20 οι μηχανικοί της τεχνικής υπηρεσίας προσπαθούσαν να κάνουν όλες τις επιμετρήσεις που χρειάζονται για να αποδοθεί σε αυτόν τον ανάδοχο που είχε το έργο που είχε επιτελέσει και να πληρωθεί. Έγινε λοιπόν αυτή η διαδικασία, τελείωσε το έργο, είχε κάνει έργο της τάξεως των 220.000 ευρώ περίπου, κηρύχθηκε έκτοτος και το έργο σταμάτησε. Τελείωσε. Έκλεισε το έργο τον Απρίλιο του 20, το έργο της Χρήστου έκλεισε. Πληρώθηκε ο ανάδοχος 220.000 ευρώ, αυτό τουλάχιστον ήταν η εκτίμηση του έργου που είχε κάνει μέχρι τότε. Τα χρήματα επέστρεψαν γιατί είναι από πρόγραμμα δημόσιων επενδύσεων. Τα χρήματα τα υπόλοιπα το 1.650 επιστράφει στο Υπουργείο και ξεκινήσαμε την διαδικασία επαναχρηματοδότησης του έργου. Καταφέραμε και πήραμε 1.650 τον Οκτώβριο-Νοέμβριο του 20 και ξαναπροκηρύξαμε, δημοπρατήσαμε ξανά το έργο, το οποίο το 21 το Μάρτιο βγήκε ο ανάδοχος ο πυλώνας και ξεκίνησε το Σεπτέμβριο του 21. Από το 21 λοιπόν που ξεκίνησε ο πυλώνας μέχρι σήμερα δεν είναι 4 χρόνια, είναι από τον Οκτώβριο που ξεκίνησε Σεπτέμβριο του 21 μέχρι σήμερα είναι 2 χρόνια. Προχώρησε το έργο. Τα έργα όμως τα οποία είναι από πρόγραμμα δημόσιων επενδύσεων δεν είναι όπως είναι το ΕΣΠΑ που είναι και ευρωπαϊκά χρήματα. Ο νόμος λέει ότι ο ανάδοχος όταν στείλει ένα λογαριασμό για παράδειγμα στο Υπουργείο με τη σύμφωνη γνώμη του επιβλέποντα μηχανικού πρέπει να πληρωθεί μέσα σε 2 μήνες. Εάν δεν πληρωθεί ο ανάδοχος του έργου μέσα σε 2 μήνες στο λογαριασμό που στέλνει, αυτομάτως μπορεί να κάνει διακοπή εργασιών. Έγινε 4 φορές αυτό το πράγμα διακοπή εργασιών, χωρίς να ευθύνεται ο Δήμος αν το Υπουργείο δεν πληρώνει και ξανασυνέχισε μόλις πληρωνόταν το έργο, το οποίο μάλιστα πιέζαμε εμείς στο Υπουργείο, προσωπικά και εγώ και ο Δήμαρχος, πολλές φορές παίρναμε στο Υπουργείο και λέγαμε πληρώστε γιατί έχει κάνει διακοπή ο ανάδοχος. Έκανε λοιπόν αυτές τις διακοπές. Αυτή τη στιγμή όμως, για να μην μακρηγορούμε, εμείς κάναμε μία παλωτρίωση. Γιατί μην ξεχνάμε ότι από το Μάρτιο του 22, όχι του 23, το Μάρτιο, το Μάρτιο του 23 έχουμε δώσει και τις 2 λωρίδες κυκλοφορίας. Τη μία να κυκλοφορούν την κάθοδο μεν, η άλλη είναι έτοιμη και το βλέπει ο καθένας, αλλά δεν την έχουμε δώσει κυκλοφορία, γιατί η σύνδεσή της με την αεροπόρου Ρουδοκανάκη δεν επιτρέπει την ορατότητα αν έρχονται αυτοκίνητα από την πλευρά την βόρειο-δυτική της αεροπόρου Ρουδοκανάκη.
Δηλαδή είναι επικίνδυνα, γιατί όταν δεν έχει ορατότητα και έρχεται ο άλλος από τον κεντρικό δρόμο, μπορεί να συμβούν ατυχήματα. Επομένως, ούτε ο ανάδοχος, ούτε ο βιομηχανικός, ούτε και ο αρμόδιος αντιδήμαρχος μπαίνουν να ρισκάρουν στο να γίνει ένα ατύχημα και να έχουμε κόστος μια ανθρώπινη ζωή. Επομένως, από τη στιγμή που έγιναν οι απαλωτριώσεις και εμείς έχουμε το κομμάτι εκείνο που θα γίνουν οι νησίδες και τα φανάρια έτοιμο, όποιος θέλει μπορεί να περάσει να το δει, υπάρχουν δύο κολόνες της ΔΕΗ. Μέσα εκεί, στο κομμάτι αυτό το απαλωτριωμένο. Μας ζήτησε, κάναμε άμεσα την διαδικασία, ζητήσαμε από την ΔΕΗ να απομακρυνθούν οι κολόνες, πληρώσαμε μέσα σε 2 ημέρες τις 7.200 ευρώ που μας ζήτησαν για την μετατόπιση και περιμένουμε εδώ και 20 μέρες να βάλει το δίκτυο σε ένα καινούριο στήλο, σε μια καινούργια κολόνα, η οποία δεν θα μας εμποδίζει. Ο ΔΔΕ την κολόνα που θέλει να βάλει είναι κολόνα η οποία είναι από σχηρόδεμα, δεν θα είναι δηλαδή μια ξύλινη κολόνα, δεν έχει εδώ, την έχει παραγγείλει στην Αθήνα. Από ό,τι μου είπε, μπορώ να σας πω 3 φορές την εβδομάδα και μπορούν να το ρωτήσουν. Παίρνω τον κύριο Καλαμάκη, τον Γιώργο και μιλάμε γιατί καθυστερούμε τόσο πολύ. Μου είπε τώρα ότι την εβδομάδα που έρχεται, την επόμενη εβδομάδα θα είναι εδώ οι κολόνοι και θα ξεκινήσουν. Εκτός από αυτό, θα πρέπει να σκάψουν στη συμβολή της αεροπόρου Δωκανάκη με τη Χρήστου για να βάλουν το δίκτυο να πηγαίνει και μέσα στο αεροδρόμιο. Γιατί έχουν περάσει καινούρια δίκτυα σε ολόκληρη την Χρήστου για να μπορούν να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες του νέου πλέον αεροδρομίου και πολύ καλά κάνουν. Όταν λοιπόν με καθυστερεί εμένα μια εταιρεία όπως είναι η ΔΕΗ επί 20 μέρες, επί 1 μήνα για να προχωρήσω το έργο, τι πρέπει να κάνω εγώ δηλαδή? Ξέρεις Κώστα, το ίδιο συμβαίνει και με το νότιο κομμάτι. Στο νότιο κομμάτι γίνεται το έργο στην παλιά Χρήστου, το έργο το αποχετευτικό του κάμπου. Ένα πολύ σημαντικό έργο, 4 εκατομμυρίων ευρώ, το κάνει η ΔΕΙΑΧ, και στο κομμάτι που είναι κοντά στη σύνδεση με τη Χρήστου δεν έχουν ολοκληρώσει ακόμα το έργο. Προσπαθήσαμε, πήραμε την ΔΕΙΑΧ, πίεσε τον ανάδοχο, τώρα τελειώνουν, γιατί εννοείται ότι η Χρήστου, η ασφαλτόστρωσή της μέσα από αυτή τη μελέτη που είναι για το καινούριο κομμάτι της Χρήστου θα πάει μέχρι τα έπιπλα Γεωργούλη κάτω. Μάλιστα. Εάν γίνεται έργο από την εταιρεία για το αποχετευτικό, με ποια λογική θα πάω να ρίξω εγώ καινούριο άσφαλτο και η εταιρεία Έλληνα δουλεύει να μου το χαλάει? Περιμένουμε λοιπόν, αφού έχουμε και την ΔΕΗ που μας καθυστερεί, να ολοκληρώσουν τα έργα και να ξεκινήσουμε εμείς το δικό μας. Και να το ολοκληρώσουμε. Επιπλέον, για να γνωρίζουν και οι συμπολίτες μας, μια και μου δίνεις το βήμα Κώστα και ευχαριστώ, κάναμε και κάτι άλλο το οποίο δεν ήταν μέσα στη μελέτη. Ζητήσαμε από την ΙΠΑ ένα κομμάτι στη γωνία την βορειοδυτική του αεροδρομίου, έτσι όπως είναι το αεροδρόμιο, δηλαδή εκεί που συνδέεται με την αεροπόρο Δωκανάκη, ζητήσαμε ένα κομμάτι γύρω στα 18 τετραγωνικά στη γωνία που δεν είναι χρηστικό αν θέλεις για μέσα στο χώρο του αεροδρομίου, για να μεγαλώσουμε ακόμα περισσότερο την διασταύρωση και να έχουμε περισσότερη άνεση. Κάναμε το αίτημα, μας ήρθε η έγκριση και μόλις τελειώσουν αυτά τα έργα που έχει να κάνει ο ΔΔΕ, θα κόψουμε και εκείνο το κομμάτι να το βάλουμε μέσα στο έργο της Χρήστου. Επομένως κάνουμε ένα έργο το οποίο πραγματικά θα είναι λειτουργικό απόλυτα και θα είναι πολύ πολύ πιο ασφαλές και για τους συμπολίτες μας. Αναφερόμαστε τώρα στα έργα τα οποία έχετε κατηγορηθεί ότι αργούνε. Πάμε τώρα στην Αγία Ειρήνη, Ταμπάκικα, Ίκα. Εκεί γιατί σταμάτησε το έργο? Είναι ένα έργο που πραγματικά πονά, αλλά κάποιοι δεν το ξέρουν ή και εκείνοι που το ξέρουν, ειδικά οι αντιπολιτεύσεις που το γνωρίζουν, Κώστα μου, δεν θα έπρεπε να το συζητούν. Γιατί η Αγία Ειρήνη είναι ένα έργο το οποίο είναι ήδη δημοπρατημένο εδώ και 2 χρόνια. Δημοπρατημένο και συμβασιοποιημένο πριν από 8-9 μήνες. Ξεκινήσαμε το έργο μετά από πολλή ταλαιπωρία και το θυμάστε πόσες φορές έβγαινα και φώναζα και για τα, αν θέλετε, τις αποφάσεις των δικαστηρίων και για τη δικαιοσύνη δηλαδή. Αυτό το έργο είχε απαλωτριώσεις. Έπρεπε να βγει τιμή απαλωτριώσεων. Και η τιμή απαλωτριώσεων στην περιοχή βγαίνει μέσα από δικαστική απόφαση. Πέσαμε μέσα στην περίοδο του κορονοϊού, ήταν το Μάρτιο του 20 το δικαστήριο, αναβλήθηκε για τον Νοέμβριο του 20. Τον Νοέμβριο του 20 αναβλήθηκε για τον Οκτώβριο του 21. Τον Οκτώβριο λοιπόν του 21, δεν σας κρύβω ότι πιέσαμε. Να ρωτήσω κάτι. Καλά, δεν γίνονται πρώτα οι απολωτριώσεις να κλείσει ο
ο κύκλος των απολωτριώσεων και να προχωρήσουμε μετά στην ανάθεση του έργου, μελέτες και τέτοια. Έτσι δεν γίνεται. Όχι. Πρώτα οι απολωτριώσεις δεν γίνονται. Γίνονται πρώτα οι μελέτες, ζητάνε τι ποσό χρειάζεται μαζί με τις απαλωτριώσεις. Μην ξεχνάμε ότι στο έργο αυτό 812.000 δόθηκαν για τις απαλωτριώσεις. Η τιμή όμως απαλωτριώσεων, αν στην περιοχή υπάρχει μια τιμή που τη δίνει η εφορία βέβαια, την αντικειμενική αξία της περιοχής, αλλά κανονικά βγαίνει από το δικαστήριο. Η τιμή λοιπόν που βγαίνει από το δικαστήριο όταν θα βγει, την καταθέτουμε εμείς στο παρακαταθηκόν και δανείων στους δικαιούχους. Εάν εκείνοι θεωρούν ότι είναι αδικημένοι από αυτή την τιμή, μπορούν να συνεχίσουν και να κάνουν ένσταση και να προχωρήσει η διαδικασία και στο εφετείο. Αλλά εμείς από τη στιγμή που βγαίνει η τιμή απαλωτριώσεων στο πρώτο βάθμιο, αν θέλετε, δικαστήριο, καταθέτουμε τα χρήματα και μπορούμε να ξεκινήσουμε το έργο. Το έργο λοιπόν αυτό, επειδή έχει ιδιαίτερη σημασία, το 21 τον Οκτώβριο με πιέσεις το βάλανε να συζητηθεί το θέμα και συζητήθηκε. Η απόφαση του δικαστηρίου, και θυμάστε που έβγαινα και φώναζα, 8 μήνες και δεν μας δίνετε την απόφαση για να προχωρήσουμε, μας δόθηκε τον Αύγουστο του 22. Η απόφαση του δικαστηρίου τον Αύγουστο του 22, δηλαδή ένας χρόνος είναι. Όταν λοιπόν μας δόθηκε η απόφαση, προχωρήσαμε, καταθέσαμε τα χρήματα στο παρακαταθηκόν και δανείο και συμβασιοποιήσαμε το έργο με την ανάδοχο εταιρεία που είχε κερδίσει δηλαδή την δημοπρασία, είναι ο Γιάννης ο Ζανάρας. Ξεκινήσαμε το έργο. Αν θα δείτε εκεί στο Ροδάκι Κοκαλιά έχουμε προχωρήσει και έχουμε πάει τη χάραξη μέχρι το ΙΚΑ, γιατί αυτό είναι το δεύτερο τμήμα του έργου. Το πρώτο τμήμα είναι από το ΙΚΑ μέχρι τον Περιφερειακό, το οποίο δεν έχει ξεκινήσει ακόμα και δεν έχει προχωρήσει. Το πρώτο τμήμα λοιπόν αυτό που θα περάσει μέσα από τον Κοφινά. Το πρώτο τμήμα λοιπόν αυτό που είναι από την Καλουτά μέχρι το ΙΚΑ το έχουμε χαράξει. Στην πορεία της χάραξης παρενέβη η αρχαιολογική υπηρεσία, έχει κάνει τουλάχιστον 40 τομές, υπάρχουν ευρήματα. Παρακαλέσαμε λοιπόν, εδώ και 4 μήνες έχει σταματήσει το έργο ξανά, παρακαλέσαμε και στείλαμε επίσημα έγγραφα προς την Εφορία Αρχαιοτήτων και είπαμε δώστε μας τουλάχιστον ένα κομμάτι 200, γιατί 780 μέτρα είναι αυτό το κομμάτι, δώστε μας τα 200 πρώτα μέτρα τα οποία δεν έχουμε ευρήματα για να ξεκινήσουμε το έργο και να γίνει γέφυρα με το ΕΣΠΑ. Δεν μας έχει δώσει καμία απάντηση αυτή τη στιγμή, γιατί η υπηρεσία, η αρχαιολογική υπηρεσία μας λέει ότι δεν έχω πολύ προσωπικό για να προχωρήσω με αυτές τις τομές και να κάνω τα ευρήματα και αυτά, τα κάνει σε αργούς ρυθμούς. Το έργο αυτό, αν δεν ξεκινήσει μέχρι το τέλος του χρόνου, που έχει χρηματοδότηση περίπου 1,5 εκατομμύριο, σημαίνει ότι σταματάει εκεί και γίνεται ξανά επαναχρηματοδότηση από το καινούριο ΕΣΠΑ. Πάει να πει ότι θα πάει μια πενταετία πίσω. Όχι, πενταετία δεν θα πάει πίσω, αλλά καταλαβαίνετε ότι αυτό θα πρέπει να επαναχρηματοδοτηθεί από το καινούργιο το ΕΣΠΑ. Μα γι' αυτό είσαι να γίνει γέφυρα δηλαδή. Γι' αυτό είσαι σήμερα εδώ πέρα, για να απαντήσεις και να ακουστούν οι αλήθειες. Εντάξει. Αυτή είναι η αλήθεια, όποιος θέλει, υπάρχουν όλα. Εμείς δεν ξέρουμε την αλήθεια ποια είναι. Εντάξει. Για πάμε στον κήπο. Ο κήπος είναι ένα έργο το οποίο είναι μέσα σε αυτά που συζητάμε, Κώστα. Εγώ δεν θέλω να κατηγορήσω κανέναν. Δεν μου αρέσει να το κάνω αυτό το πράγμα. Η κάθε δημοτική αρχή κρίνεται από αυτά που κάνει από τους πολίτες. Η προηγούμενη δημοτική αρχή κρίθηκε στις εκλογές του 19. Γιατί λένε ότι ναι μεν προγραμμάτισαν και άφησαν έργα, αλλά τα περισσότερα έργα από αυτά ήταν έργα τα οποία ήταν στα σπάργανα, να μου επιτραπεί η έκφραση. Ο κήπος λοιπόν ήταν έργο το οποίο ναι μεν είχε για ένα 400 χρηματοδότηση, αλλά ήταν ένα έργο το οποίο δεν υπήρχε ούτε μελέτη. Υπήρχε μία αρχιτεκτονική μελέτη που έδινε δηλαδή ένα σχήμα το πώς πρέπει να γίνει ο κήπος. Και πήρε μια χρηματοδότηση του 1.400. Όταν εμείς προχωρήσαμε και κάναμε τις μελέτες κανονικά, και ειδικά την ηλεκτρομηχανολογική μελέτη που είναι η πιο βασική από όλα, και τροποποιήσαμε και την αρχιτεκτονική μελέτη, μας προέκυψε ένα ποσό για 3.800.000. Από ένα 400, 3.800. Αντιλαμβάνεστε. Η ανάδοξη εταιρεία έχει μπει μέσα από το Σεπτέμβριο του 2022. Έχει χρόνο που της δίνεις πάντα, το πόσο διάστημα θα πρέπει να ολοκληρώσει το έργο. Έχει χρόνο ολοκληρώσει στις 18 μήνες. Έχουν περάσει 10-11 μήνες αυτή τη στιγμή. Το έργο δεν έχει προχωρήσει
στο σημείο που θα έπρεπε να έχει προχωρήσει. Η αλήθεια είναι αυτή. Έχουν γίνει όλες οι τομές. Αυτή τη στιγμή στον κήπο, αν θα δείτε τις τομές που έχει μέσα, και ας πάνε να το δουν εκεί οι συμπολίτες μας, γι' αυτό είναι όλος καμένος, έχουν περάσει 5-6 διαφορετικά δίκτυα. Έχει περάσει το δίκτυο αποχέτευσης, γιατί θα γίνουν καινούργιες τουαλέτες εκεί μέσα. Έχει περάσει αντιπλημμυρικό δίκτυο, για να μην πλημμυρίζει ο κήπος σε προκοπτώσεις. Έχει περάσει δίκτυο αυτόματου ποτίσματος. Δεν θα πηγαίνουν πια με τα λάστιχα ή με τα αυτά, θα υπάρχει αυτόματο πότσιμα που θα ρυθμιστεί από την υπηρεσία πρασίνου. Έχει περάσει δίκτυο πυρόσβεσης. Να μοιάσει μια φωτιά αυτομάτως, να λειτουργούν όλα τα πάντα, ούτως ώστε να σβηστεί. Και έχει περάσει και ολόκληρο το ηλεκτρομηχανολογικό σύστημα που θα λειτουργεί τις λειτουργίες στην ουσία του Δήμου. Όλων αυτών των συστημάτων που είπαμε, συν το φωτισμός, συν ό,τι άλλο χρειαστεί. Επομένως, είναι ένα έργο το οποίο είναι βέβαιο ότι θα χρειαστεί μια μικρή παράταση, γιατί έχουμε και ένα άλλο θέμα το οποίο δεν το αντιλαμβάνουν οι συμπολίτες μας. Για να κάνει ο ανάδοχος το έργο σημαίνει θα πρέπει να φύγουν όλα τα κτίρια που είναι περιμετρικά. Ένα από αυτά είναι το κτέλ, το αστικό, το οποίο το έχουμε ήδη μεταφέρει στη γωνία του Κιωσιαριάν που είχαμε μια αποθήκη. Ετοιμάζουμε εκεί και την είσοδο στο μεγάλο πεζοδρόμιο που υπάρχει για να μπαίνουν τα λεωφορεία και να μην ενοχλούν, δηλαδή να σταματούν σαν στάση, θα πάει εκεί. Όλοι όμως η Δημοκρατίας, η Χιόνης, η Πολυτεχνείου, η πλατεία από Απλοταριά μέχρι Πύλη Ματζόρε, είναι επίσης μέσα σε μια μελέτη που εκπονείται αυτή τη στιγμή και μάλλον έχει σχεδόν ολοκληρωθεί, είναι για την ανάπλασή τους μέσα στα πλαίσια των βιώσιμων αστικών αναπλάσεων. Και θα αλλάξει ολόκληρη η περιοχή. Δεν μπορούμε λοιπόν αυτή τη στιγμή, επειδή το κτέλ μας λέει ότι ξέρεις δεν μου κάνει αυτός ο χώρος και αυτά, να χαλάσουμε ολόκληρη τη μελέτη που έχουμε στη Δημοκρατία για να κάνουμε. Τους είπαμε λοιπόν ότι προσωρινά θα πάνε εκεί και όταν θα γίνει ολόκληρη η μελέτη της ανάπτυξης θα γίνουν οι χώροι όπως ακριβώς απαιτεί και το κτέλ, αλλά και αν θέλουμε η προστασία των συμπολιτών που ούτως ή άλλως τώρα θα υπάρχει. Το δεύτερο κομμάτι αφορά τα δύο καταστήματα που υπάρχουν στην Πολυτεχνείο. Το κατάστημα το Απορροπολείο και το Κρεοπολείο του Ψυχιά. Και αυτά πρέπει να φύγουν. Τους έχει δώσει παράταση το δικαστήριο, ενώ είναι εδώ και 4 χρόνια που γνωρίζουν ότι θα πρέπει να φύγουν από την περιοχή. Προσπαθήσαμε, δεν έχουν συμβόλαιο. Και τα δύο έχουν λήξει τα συμβόλαια τους. Στα πλαίσια λοιπόν του να βοηθήσουμε, να συνδράμουμε κι εμείς, όπως με το κτέλ, είχαμε πει και στους δύο, θέλανε στη Δημοκρατία να πάνε τα μαγαζιά τους. Τους είπαμε λοιπόν ότι θα προσπαθήσουμε να βρούμε τον τρόπο να σας βοηθήσουμε, όχι τσάπα εννοείται, αλλά να τους δώσουμε μια δυνατότητα αφού αν έχουμε δικά μας καταστήματα. Μέσα στις σκέψεις, και το είχαμε προβλέψει, έτσι ήταν αφού θα μεταφερθεί η υπηρεσία οικονομική στους χώρους που νοικιάσαμε από την Ένωση Μαστιχοπαραγωγών, να πάμε την Επίτροπο που στεγάζεται εκεί, να την πάμε στην Κανάρη, εκεί που ήταν δηλαδή η οικονομική υπηρεσία, και να δώσουμε εκείνο το μεγάλο κατάστημα να το χωρίσουμε, να το πάρουν και οι δύο, οπότε θα λύναμε το πρόβλημα. Όταν πήγαμε να το κάνουμε αυτό, διαπιστώσαμε ότι όλο το τετράγωνο από τον Δήμο μέχρι επάνω του Κιωσιαριάν είναι σε ένα ΚΑΕΚ. Είναι ένα κτίριο. Που σημαίνει δεν μπορείς να διοδοτήσεις με ένα κομμάτι. Και προσπαθούμε τώρα να λύσουμε, μέχρι να το λύσουμε όμως αυτό. Καλά, τα υπόλοιπα καταστήματα που είναι διαφορετικά. Εκείνα που έχουν αδειοδοτηθεί από παλιά, όπως είναι το καφενείο για παράδειγμα και 2-3 άλλα καταστήματα, έχουν αδειοδοτηθεί. Τώρα όμως. Αυτό δηλαδή έχει χαρακτηριστεί ένα κτίριο, ναι, από το Δημαρχείο, ναι, μέχρι την Κιωσιαριά. Ναι, ένα κτίριο. Οπότε αντιλαμβάνεστε, βέβαια έχουν βρει οι άνθρωποι προς του, τους είπαμε ότι δεν μπορούμε, αλλά έχουν βρει και οι δύο, από ό,τι γνωρίζω, χώρους που θα στεγαστούν. Και επειδή έχουν την παράταση μέχρι το τέλος του Οκτώβριου από το δικαστήριο, θα παραμείνουν μέχρι τότε. Αυτό όμως σημαίνει καθυστερεί το έργο, γιατί ο ανάδοχος αυτή τη στιγμή έρχεται και λέει: εγώ μέσα είμαι σχεδόν έτοιμος, έχω μόνο να κλείσω τις τομές που έχω κάνει. Πρέπει να ξυλώσω τα τυχεία, να ξυλώσω τα κάγκελα, περιμετρικά, γιατί ξέρετε πώς θα γίνει με πρανές, θα προχωρήσει διαφορετικά, θα γίνουν ταρτάν, θα γίνουν ένα σωρό πράγματα. Δηλαδή η ανάπλαση του κήπου θα είναι μια ολοκληρωμένη ανάπλαση, η οποία. Yani, αυτά τα σίδερα που είχε γύρω-γύρω ο κήπος, τα έχει μασίτ, αυτά θα χρησιμοποιηθούν κάπου αλλού. Αυτά θα τα κρατήσουμε όλα, έχει δοθεί εντολή και έχουμε ήδη τα μισά από αυτά
σε χώρους σχολείων, σε αύλιους χώρους σχολείων, οι οποίοι μας λένε ότι ξέρετε έχουμε αυτά, θα τα κρατήσουμε γιατί είναι πράγματι massive τα σίδερα. Όλα αυτά θα χρησιμοποιηθούν για αύλιους χώρους, περιφράξεις αύλιων χώρων σχολείων. Πάμε τώρα στα ασφαλτικά. Και εκεί κατηγορηθήκατε ότι είσαστε μόνο για ασφάλτους. Χρειαζόταν ηχείος η πόλη μέσα άσφαλτο. Πόσα χρόνια έχει να πέσει άσφαλτο. Ξέρεις τι δεν μπορώ να καταλάβω, την οτροπία του πολίτη. Όταν έχει λακκούβες βγαίνει και διαμαρτύρεται. Και λέει ξέρετε θα σπάσουμε το αυτοκίνητο, θα χτυπήσουμε, θα τρακάρουμε, θα κάνουμε, λιμιάζουν νερά. Και όταν πάει να κάνεις ένα έργο σου λέει μα μόνο άσφαλτο για άσφαλτο είσαστε. Πρώτα Κώστα μου να πούμε το εξής. Εγώ δίνω απόλυτο δίκιο στους πολίτες όταν υπάρχουν λακκούβες στους δρόμους και πράγματι είναι και επικίνδυνα, ειδικά για τα δίκυκλα, να πέσει μια λακκούβα, να πέσει κάποιος άνθρωπος κάτω και να τραυματιστεί. Στην πόλη όμως της Χίου, στην πόλη της Χίου, έχουν 3 δεκαετίες να πέσουν ασφάλτα. Αν εξαιρέσουμε κάποιες μονομένες περιπτώσεις επειδή γινόταν ένα έργο και τον μπαλώναμε μετά. Η πόλη της Χίου συνολικά, όχι μόνο οι κύριοι άξονες και οι παράδρομοι, είναι περίπου 160 χιλιόμετρα. Αν δεν το ξέρουν κάποιοι συμπολίτες μας. Αυτή τη στιγμή έχουμε κάνει τα 45 χιλιόμετρα. Και τώρα που συζητάμε δημοπρατήθηκε έχουν πέσει άσφαλτα 45 χιλιόμετρα. Ναι. Στην πόλη της Χίου. Στην πόλη της Χίου μέχρι τώρα. Και τώρα δημοπρατείται ακόμα ένα έργο πάλι με ασφαλτοστρώσεις εσωτερικής οδοποίησης της Χίου, το οποίο είναι για 2 εκατομμύρια και άλλο ένα για 800.000. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν ότι σταδιακά προσπαθούμε να καλύψουμε όλο αυτό το κενό που υπήρχε, γιατί πράγματι οι δρόμοι της Χίου είναι ένα βομβαρδισμένο τοπίο. Κανείς δεν μπορεί να το αμφισβητήσει και δικαιολογημένο κόστος διαμαρτύρεται. Δεν μπορεί όμως να γίνει αυτό το κομμάτι μέσα σε 6 μήνες. Πρώτα γιατί δεν υπάρχουν τα χρήματα. Πρέπει να χρειαστούν πάνω από 20 εκατομμύρια ευρώ. Ό,τι βρίσκουμε κομμάτι το συμπληρώνουμε. Και από πού θα ξεκινήσεις? Από τους κεντρικούς άξονες, έτσι δεν είναι? Δεν μπορεί να μην κάνω δηλαδή αυτή τη στιγμή τη Ροδοκανάκη, την Βενιζέλου, την Καλαμπόκα, λέω κάποια ονόματα, και να πάω να κάνω σε παράδρομους. Θα έρθει και η σειρά που θα γίνουν τα στενά και οι παράδρομοι. Εκείνο όμως που ξεκινήσαμε και προχωράμε συνεχώς είναι πρώτα οι κεντρικές αρτηρίες και πηγαίνουμε σιγά σιγά και σε μικρότερες. Και θα πάμε σε όλους τους δρόμους. Θα πάμε όμως σταδιακά και σύμφωνα με τις χρηματοδοτήσεις που έχουμε. Βρίσκουμε, δηλαδή, εγώ θαυμάζω τον Δήμαρχο, το λέω ειλικρινά, στο πώς αυτό το κομμάτι, γιατί δεν είναι χρήματα που είναι προγράμματα, είναι χρήματα τα οποία είναι από έξτρα επιχορηγήσεις. Και αυτό είναι προς τιμήν του Δημάρχου. Το ότι πηγαίνει στο τάδε Υπουργείο και λέει δώσε μου στο Υπουργείο Εσωτερικών, μας έδωσε τώρα, ζητήσαμε 3.700, μας έδωσε 2.200. Έξτρα επιχορήγηση. Από αυτά τα χρήματα γίνονται αυτά εδώ. Δεν γίνονται από κάποιο πρόγραμμα. Παίρνουμε από την περιφέρεια 1 εκατομμύριο, παίρνουμε από την αυτή, ζητάμε από εκεί. Δηλαδή, ψάχνεται ο Δήμαρχος, βρίσκει λεφτά και έρχονται τα λεφτά και γίνεται η ασφαλτική. Και από την άλλη πλευρά, ακούμε βέβαια μόνο άσφαλτα ρίχνεται. Αυτό που είπες πολύ σωστά. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι αντιμετωπίζει ο κόσμος. Θέλω να θεωρήσω όμως, Κώστα, και το λέω ειλικρινά αυτό, γιατί εγώ το γνωρίζεις, το έχω δηλώσει κιόλας και έχω μάθει να κρατώ και να τηρώ το λόγο μου. Έχουμε κάνει έναν τόσο άρτιο, μελετημένο στρατηγικά προγραμματισμό, που ηχείως μετά το τέλος αυτής της πενταετίας θα έχει αλλάξει. Γι' αυτό βγήκε και ο τίτλος μετά από το σύμπραξη δημιουργίας, νέα ηχείως. Έχω κουραστεί στο Δήμο, το λέω ειλικρινά και συγγνώμη που μιλώ τώρα αυτή τη στιγμή προσωπικά, αλλά εμένα έχεις προσκεκλημένο και ευχαριστώ. Έχω κουραστεί όσο δεν κουράστηκα ποτέ στο νοσοκομείο που ασπρίσαν τα μαλλιά μου και έκαναν πίεση, αλλά το έργο φάνηκε από το νοσοκομείο και το αναγνώρισε ο κόσμος προς τιμήν του, αλλά στο Δήμο έχω κουραστεί πολύ περισσότερο. Γιατί είμαι καθημερινά στο Δήμο, καθημερινά πάνω από το έργο, αυτό δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανένας. Μου έχουν κολλήσει και το βέγκος από το τρέξιμο που κάνω. Επειδή λοιπόν λυπάμαι και πονώ τον τόπο και τον αγαπώ, εξάλλου γι' αυτό ήρθα. Αφιέρωσα προσωπικά μια προπονητική καριέρα και ήρθα να βάλω ένα λιθαράκι στον τόπο μας. Το κάνω με όλες μου τις δυνάμεις, με όλη μου την αγάπη. Δεν σου κρύβω ότι με έχει κουράσει πάρα πολύ αυτό που αντιμετωπίζουμε, και περισσότερο δεν με κουράζει η δουλειά. Έμαθα να δουλεύω πολύ στη ζωή μου και συνεχίζω να δουλεύω. Εκείνο που με κουράζει είναι όλο αυτό το υβρεολόγιο που δεχόμαστε καθημερινά. Εμένα με πονά αυτό το πράγμα, γιατί έμαθα στη ζωή μου να είμαι πολύ ευθύς, να δουλεύω πολύ και να είμαι έντιμος
και να έχω αρχές. Αυτό δεν δείχνει και έλλειψη πολιτισμού και ανθρωπιάς? Θα επαναλάβω ότι είναι θέμα νοοτροπίας. Και η νοοτροπία, Κώστα μου, είναι θέμα παιδείας. Κατά τις άλλα και τα έπιπλα, λέγανε οι παλιοί μας. Για πάμε λίγο στα σχολεία. Όταν λοιπόν ο Έλληνας δεν μπορεί να καταλάβει ότι πάνω απ' όλα είναι ο τόπος μας και η πατρίδα μας και όχι ο εαυτός μας, όσο δεν το καταλαβαίνει, τόσο δεν θα κάνουμε ποτέ κράτος. Δεν φταίνε μόνο οι πολιτικοί. Φταίνε και οι πολίτες. Κώστα μου, το κράτος, το κάθε κράτος το αποτελούν οι πολίτες του. Οι πολίτες είμαστε το κράτος. Όταν οι πολίτες συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο και περπατάει και παίρνει μια σακούλα με τα σκουπίδια από το αυτοκίνητο, πετάει έξω από το παράθυρο και μετά φωνάζει γιατί είναι βρώμικη ηχείως, συγγνώμη, κάποια στιγμή θα πρέπει να καταλάβουμε και να αντιληφθούμε ότι αυτός ο τόπος είναι ο τόπος που γεννηθήκαμε, που είναι τα οστά των προγόνων μας, που και εμείς εδώ κάποια στιγμή θα πάμε σε αυτήν την πορεία και αυτόν τον τόπο πρέπει να τον προσέχουμε ως κόρη οφθαλμού. Μετά τα δικά μας τα προσωπικά. Για πάμε στα σχολεία τώρα. Έγινε ένα σημαντικό βήμα και εκεί, έτσι. Αν πάμε στα σχολεία, Κώστα μου, είχαν εγκαταλειφθεί χρόνια. Πραγματικά, έτσι, επειδή μας λένε για τα σχολεία, γιατί μιλάμε τώρα για τα μεγάλα τα έργα υποδομής, έτσι. Μιλάμε για το αεροδρόμιο, για το λιμάνι, για την αυτή. Είναι έργα υποδομής αυτά. Δεν έχουμε αρχίσει να μιλάμε ακόμα τι έχει γίνει στις αθλητικές εγκαταστάσεις του τόπου, η εσωτερική οδοπία που την είπες, στα κομμάτια του πολιτισμού, αλλά ειδικά στα σχολεία. Στα σχολεία θα τα πει ο Δήμαρχος Θεσποτάκη, γιατί εχθές του τα έδωσε όλα τα στοιχεία. Έχουν μπει στην τετραετία πάνω από 6 εκατομμύρια ευρώ. Στα σχολεία. Στα σχολεία. Και κανείς δεν το λέει και δεν το αντιλαμβάνεται. Έχουμε 92 σχολεία ο Δήμος. Πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Αν θα δείτε τι έργο έχει γίνει, εκτός τις ενεργειακές αναβαθμίσεις, αυτά που έχουν ενταχθεί, εκτός από τη ΣΑΤΑ, εκτός από τη ΣΑΤΑ σχολείων, εκτός από τα προγράμματα, εκτός. Αυτή τη στιγμή στα σχολεία, στην τετραετία έχουν μπει πάνω από 6 εκατομμύρια ευρώ. Ποιος το βλέπει? Και εκείνο που είναι το βασικό είναι αυτό που είπα το κομμάτι προηγουμένως. Είναι το τι προγραμματισμό έχουμε κάνει. Ετοιμάζουμε το 5ο. Είναι έτοιμη η μελέτη για το ειδικό σχολείο. Ένα έργο το ειδικό σχολείο, το οποίο ήταν όραμα δεκαετιών από τους ανθρώπους που έχουν παιδιά αυτής της κατηγορίας. Και πρέπει να τους προσέχουμε ιδιαίτερα αυτούς τους ανθρώπους και αυτά τα παιδιά ακόμα πιο ιδιαίτερα. Η μελέτη του ειδικού σχολείου λοιπόν είναι έτοιμη, περιμένουμε την πρόσκληση. Η μελέτη του 5ου Δημοτικού προχωρά, θα είναι και αυτή έτοιμη. Έχουμε το 3ο γυμνάσιο που εδώ θα πρέπει να το πω. Η χρηματοδότηση είναι 600, το 3ο ιστορικό γυμνάσιο της Χίου, το 1.600, είδατε ότι κάναμε το ΜΕΣ για να δούμε τις βάσεις πριν από περίπου 3 εβδομάδες. 1.600 επισκευαστικές εργασίες, είναι προς τιμήν του και δεν το αναγνώρισαν πολύ, το αναγνώρισαν βέβαια στο αποτέλεσμα της κάλπης. Είναι λεφτά το οποίο ο Νότης ο Μηταράκης απλόχερα έδωσε στοιχείο. Δεν ήταν μόνο αυτό το 1.600, είναι και το τελωνείο το οποίο θα γίνει και θα έχουμε επιτέλους ένα τελωνείο το οποίο μας αξίζει και θα μας θυμά σαν Χίο και ένα σωρό άλλα έργα ανταποδοτικά με αγροτικές και εσωτερικές οδοποιίες, 600.000 χαρτιός, 600.000 για τον Άγιο Μινά, 300.000 για το γήπεδο των Νέο Ταρτάν. Περίπου 12-13 εκατομμύρια ευρώ ήρθαν μόνο από το Ταμείο Αλληλεγγύης. Γιατί θα γίνει κάτι για το νερό? Το νερό, Κώστα, το έχουμε πει και με τον Δήμαρχο και θα το πει και στην Παρασκευή. Δεν πρέπει να γίνει προτεραιότητα, να δοθεί προτεραιότητα? Απόλυτη. Είναι η πρώτη μας προτεραιότητα. Δεν είναι μόνο το ότι αυτή τη στιγμή επιτέλους, εντάξει, κάποιες ψιλοεργασίες έχουμε να απομακρυνθούν οι στήλοι της ΔΕΗ μέσα από το χώρο που είναι το φράγμα, το Κόρης Γεφύρι. Το Κόρης Γεφύρι είναι ένα τεράστιο έργο. Συγγνώμη όμως, δεν είναι το Κόρης Γεφύρι. Το Κόρης Γεφύρι δεν είναι κατάλληλο για να δώσουμε στον κόσμο νερό για να πλύνει τα πιάτα του, να κάνει μπάνιο. Αυτό μπορεί να γίνει μετά από 20-30 χρόνια. Συμφωνούμε από έτσι. Νερό. Για να ανοίγει ο κόσμος τη βρύση του νεροχύτη του και να βάζει το ποτήρι του και να πίνει, αγαπητέ Γιάννη. Σου απαντήσω αμέσως, Κώστα. Το Κόρης Γεφύρι όμως είναι ένα έργο το οποίο θα μας δώσει τη λύση στο νερό χρήσης. Το νερό που έχουμε αυτή τη στιγμή στις βρύσεις μας, στα μπάνια μας, δεν είναι το πιο κατάλληλο νερό. Το γνωρίζουμε όλοι. Δεν είναι η ποιότητα που χρειάζεται. Όχι για να το πιούμε, ούτε για να κάνουμε μπάνιο και να ποτίζουμε. Ξέρουμε ότι η ποιότητά του δεν είναι αυτή που θα έπρεπε να είναι.
Το νερό λοιπόν που θα έρχεται από το Κόρης Γεφύρι, σε συνάρτηση, γιατί όλα είναι στρατηγικά αυτά, σε συνάρτηση με τον τριτοβάθμιο καθαρισμό λιμάτων, που το νερό που θα φεύγει πλέον δεν θα πέφτει στη θάλασσα καθαρισμένο, αλλά θα είναι νερό για άρδευση, που σημαίνει ότι φεύγοντας αυτόν αρδεύεται ο κάμπος, θα μας λιγοστέψει το νερό που έχουμε για άρδευση, γιατί είναι αρδευτικό το φράγμα το Κόρης Γεφύρι, έτσι, μην ξεχνιόμαστε, που θα φεύγει εκεί, υπάρχει και το δίκτυο αρδευτικό και να πηγαίνει προς τον κάμπο. Σημαίνει ότι αν θα πάνε και αυτά από τον βιολογικό καθαρισμό, τα τριτοβάθμια πλέον, λέει καθαρό νερό θα είναι για πότσιμα, σημαίνει ότι το Κόρης Γεφύρι με 4,5 εκατομμύρια κυβικά νερού, όταν θα συμπληρωθεί και όταν ολοκληρωθεί, θα μας δίνει νερό στις βρύσες μας για λάτρα που λέμε, το οποίο θα είναι άριστης ποιότητας. Το δεύτερο κομμάτι που αφορά το νερό της βρύσης που θα ανοίγει στη βρύση σου, θα βάλεις ένα ποτήρι νερό να το πιείς, είναι νερό το οποίο θα το φέρουμε από εκεί που δεν έγινε παλιά. Μάλιστα. Εκείνο που γκρεμίστηκε, που φύγανε 4 δισεκατομμύρια δραχμές, 2,5 ήταν το έργο, συν 1,5 που μπήκε πρόστιμο από την Ευρωπαϊκή Ένωση γιατί δεν έγινε το έργο, 4 δισεκατομμύρια δραχμές κόστισε η μεταφορά του νερού του Ναγού και δεν ήρθε. 4 δισεκατομμύρια. Δραχμές. Τόσα χρήματα κόστισε. 2,5 δισεκατομμύρια ήταν το έργο, η μεταφορά του, χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επειδή όμως δεν ολοκληρώθηκε, επιστράφηκαν αυτά δηλαδή που δεν έγιναν τα χρήματα. Τιμωρήθηκε κανένα διάφορα. Δεν είναι ούτε το θέμα μας, ούτε δική μας αρμοδιότητα. Είναι πολλά χρόνια αυτό πίσω. Αυτό λοιπόν είναι μέσα στις πρώτες προτεραιότητες για να αλλάξει και ολόκληρο το σύστημα για πες μας, τι είναι ίδρευσης. η άποψή σου για το μεταναστευτικό? Διότι έχουμε αρχίσει πάλι να φουλάρουμε εδώ πέρα, έτσι. Ναι. Είχα να δω, από τότε που ανέλαβε ο Μηταράκης, είχα να δω να κυκλοφοράνε μαντήλες και ράσα στην παραλία. Τώρα πάλι κάθε βράδυ έχει γεμίσει. Ναι. Πολλοί δεν μπορούν να αντιληφθούν από τους συμπολίτες μας ότι απέναντι υπάρχουν γύρω στα 7 εκατομμύρια έτοιμοι να πάσα στιγμή να φύγουν από εκεί με τον τρόπο που φεύγουν και να διοχετευτούν προς τις ευρωπαϊκές χώρες. Είτε μέσω των νησιών του Αιγαίου, είτε από τον Εύρο, είτε από την Ιταλία, είτε από τη Βόρεια Αφρική προς την Ιταλία και την Ισπανία, το γνωρίζουμε αυτό. Το μεταναστευτικό είναι ένα θέμα το οποίο θα έχουμε να το αντιμετωπίσουμε τουλάχιστον για τα επόμενα 20 με 30 χρόνια. Κάποια στιγμή θα πρέπει να αντιληφθούμε, γιατί μιλάνε για υπερδομές. Η άλλο όταν είχε 7 και 8.000 ανθρώπους θεωρούνταν υπερδομή, δεν λέγανε τότε. Τώρα τα 1.000 άτομα τα θεωρούν υπερδομή. Είπαμε λοιπόν ότι θα πρέπει να γίνει σε ένα χώρο μία δομή και υπήρχε απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που λέει για 500 άτομα μόνο για ταυτοποίηση. Εντάξει, το αντιλαμβανόμαστε αυτό, αλλά καταγραφή και τακτοποίηση. Και αν είναι 1.000 δηλαδή τα άτομα και είναι σε μια περιοχή η οποία δεν θα ενοχλούν κανένα και θα είναι όχι φυλακή αλλά ελεγχόμενη δομή. Αυτή τη στιγμή δηλαδή που δεν είναι ελεγχόμενη και είναι 1.000 άτομα περίπου στοιχείο, είναι καλύτερα. Και εμείς είμαστε επίσης, και να το γνωρίζουμε, το λέω τώρα σε σένα Κώστα, μια και μου δίνεις την ευκαιρία και με ρώτησε για το μεταναστευτικό, η Δημοτική Αρχή Κάρμαντζη δεν είναι υπέρ της δομής στο Θόλος. Το Θόλος, επειδή και εγώ κατηγορήθηκα, προσωπικά σε Γιάννης Ξενάκης, θυμάστε, είχα πει πριν από 3 χρόνια, ότι αν δεν τους δώσουμε εμείς μια έκταση, είτε δημοτική είτε κάποια άλλη έκταση, εκείνο που θα κάνει το δημόσιο είναι να προσφύγει σε εκτάσεις που του ανήκουν. 2 εκτάσεις έχει το δημόσιο στοιχείο. Η μία είναι πάνω από τον Καρφά και η άλλη είναι στο Θόλος. Που αυτή τη στιγμή βέβαια διεκδικείται και πολύ καλά κάνουμε. Και την διεκδικούμε, έτσι, για να μην είναι του δημοσίου. Είναι άλλο κομμάτι μου. Και μάλιστα είπανε κάποιοι, ο Ξενάκης πρότεινε, δεν πρότεινε ο Ξενάκης. Εμείς το πήγαμε. Γιατί ο Ξενάκης δεν ήξερε ποιες είναι οι δημόσιες εκτάσεις, το δασαρχείο του έδωσε ποιες είναι. Επίσης κάτι ξεχάσαμε. Κατηγορηθήκατε γι' αυτό, για το πολέμικο. Γιατί να κατηγορηθούμε για το πολέμικο? Για το πάρκινγκ που έγινε εκεί. Αυτό ήταν άπιαστο όνειρο τουλάχιστον 10 προηγούμενων δημάρχων. Αν δεν το γνωρίζουν οι συμπολίτες μας, άπιαστο όνειρο τουλάχιστον 10 προηγούμενων δημάρχων. Όλοι θέλαν να πάρουν το κομμάτι αυτό του χορέμικου, το οποίο δεν ανήκει μέσα
στη ζώνη υψηλής παραγωγής αγροτικής και μπορεί και να πουληθεί και να γίνει οτιδήποτε. Εμείς το Πόσα στρέμματα πήρατε? 7. 7 στρέμματα. Μεγάλη έκταση. Κώστα μου, αυτό δεν το καταλαβαίνουν οι συμπολίτες μας. Το πάρκινγκ του Χορέμικου δεν έγινε να φέρουμε τα αυτοκίνητα μέσα στην πόλη. Έγινε για να πάρουμε τα αυτοκίνητα από τους δρόμους και να κάνουμε πεζοδρόμια και για να δίνεται η δυνατότητα σε αυτούς που έρχονται στην πόλη να παρκάρουν κοντά στην κεντρική αγορά, γιατί σήμερα, σου λέω και το καινούριο, σήμερα στις 1:30 ώρα το μεσημέρι υπογράφουμε τη συμβασιοποίηση του ανοιχτού κέντρου εμπορίου, το Open Mall. Ξέρεις τι είναι αυτό το έργο? Σε συνεργασία βέβαια και με το επιμελητήριο που έχει ένα κομμάτι για τις προσώψεις των κτηρίων, και τα υπόλοιπα είναι το έργο που θα κάνουμε εμείς ως Δήμος, το 1,5 εκατομμύριο, το οποίο θα γίνουν πλακόστρωτα όλοι οι δρόμοι, με άλλο υλικό τα πεζοδρόμια, και η απόσταση του πεζοδρομίου από τον δρόμο θα είναι 4-5 εκατοστά. Αυτό σημαίνει ότι κάποια στιγμή θα έρθει η ώρα, και με την ανάπλαση που έχουμε μέσα στο πλάνο της παλιάς λαχαναγοράς, ότι οι συμπολίτες μας θα πηγαίνουν στο Χορέμικο να παρκάρουν. Θα το φτιάξουμε κι άλλο, με παιδική χαρά, με φύλαξη για αν έχουν ζώα συνοδείας, για να μπορεί να αφήσει το αυτοκίνητό του και να κατέβει τα 200 μέτρα και να πηγαίνει μέσα στο κέντρο, να ψωνίσει και να φύγουν τα αυτοκίνητα από το κέντρο. Είναι στρατηγικός σχεδιασμός αυτός. Πιστεύω ότι δώσαμε απαντήσεις σε όλα αυτά τα οποία κάποιοι θέλησαν εσκεμμένα, δίκαια, να σας κατηγορήσουν. Ο κόσμος πήρε τις απαντήσεις του. Πάμε τώρα στο επόμενο βήμα. Προχωράμε προς την ολοκλήρωση όλων αυτών των έργων που αναφερθήκαμε. Επόμενη πενταετία, εκλέγεστε. Έχετε κάνει μελέτες, έχετε κάνει προγραμματισμό? Να τα ακούσουμε. Γιατί να ψηφίσουμε το συνδυασμό του Σταμάτη του Κάρματζη και γιατί να ψηφίσουμε τον Γιάννη τον Ξενάκη? Κώστα μου, ευχαριστώ που μου το λες αυτό, γιατί μου δίνεις τη δυνατότητα να επαναλάβω ένα πράγμα. Ένας από τους λόγους του Γιάννης ο Ξενάκης, παρά το ότι έχει τρέξει πάρα πολύ και έχει κουραστεί με όλα αυτά τα έργα που γίναν και που ολοκληρώνονται, γιατί παραδίδουμε μέχρι τις 20 του Οκτώβρη παραδίδουμε και το αντιπλημμυρικό των Μεστών. Ένα μεγάλο έργο. Και μέχρι, εάν μας τελειώσει η Δερβιέ και αυτά, παραδίδουμε μέσα σε 1,5 μήνα και το έργο της Χρήστου, που σημαίνει ότι τα έχουμε δώσει όλα. Εκείνο όμως που με έπεισε να παραμείνω είναι γιατί πραγματικά με το Σταμάτη τον Κάρματζη είναι ένας ηγέτης ο οποίος συνεργάζεται απόλυτα με όλους τους συνεργάτες, τους σέβεται, μιλάει μαζί τους, τους πείθει, έχει την πειθό. Ένας από τους λόγους λοιπόν που εγώ συνεχίζω και είπα δόξα τω Θεώ, οργανικά ο Θεός όλο τον κόσμο τον έχει καλά, είμαι καλά. Όμως κουράστηκα. Κουράστηκα περισσότερο αν θέλεις, όχι σωματικά, ψυχικά με όλα αυτά που γίνονται. Έχω μάθει στη ζωή μου να είμαι έντιμος, να είμαι ηθικός, να έχω αρχές, να έχω αξίες και να πρεσβεύω κάποια πράγματα. Όταν ακούω τον καθένα για την κουτάλα, για το ένα για το άλλο, γιατί δεν πει κάποιος τον ιστορικό. Μέχρι τώρα τον Γιάννη τον Ξενάκη του έχουν πει δύο πράγματα. Και ο Γιάννης ο Ξενάκης είχε ένα αντικείμενο που έχει τέργα, έτσι. Εκεί που παλιά γινότανε ό,τι γινότανε. Δεν θέλω να το επαναλάβω. Γιατί δεν με έχει πάει κάποιος μέχρι τώρα να μου στείλει εισαγγελέα? Δηλαδή το Γιάννης ο Ξενάκης. Γιατί να σε πάει στην εισαγγελέα? Ναι, γιατί λέγονται και ακούγονται πολλά. Κανείς όμως δεν κάνει να με την κίνηση να πει τίποτα. Κουτάλα. Δεν ξέρω κουτάλα και δεν με ενδιαφέρει. Μα ξέρεις εσύ θα πει κουτάλα, εγώ δεν ξέρω. Την κουτάλα τη χρησιμοποιούν αυτοί που την έχουν χρησιμοποιήσει. Για καρέκλες λένε και για καρέκλες με πειράζει. Κώστα μου, μα είχες ανάγκη εσύ από καρέκλα? Πάλι θα σου πω ότι αυτά που έχω περάσει εγώ στο εξωτερικό, έχω καθίσει σε τραπέζια με όλους τους ηγέτες της Ευρώπης. Με τον Γκορμπατσόφ. Όταν έγινε η συνένωση των δύο Γερμανιών στο Grand Hotel του Βερολίνου, έγινε η συνάθρηση όλων των ηγετών της Ευρώπης στο Grand Hotel του Βερολίνου το 1991. Πρωθυπουργός ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης ο Μακαρίτης. Μαζί με τον πρέσβη μας που ήταν στη Βόνη τότε και τους συμβούλους του, η Μακαρίτισσα η Μαρίκα και η Ντόρα η Μπακογιάννη, στο τραπέζι ήταν και ο Γιάννης ο Ξενάκης. Και δίπλα του ήταν ο Μπλερ. Δεν έκατσα να τα λέω και δεν με ενδιαφέρουν. Δεν έχω ανάγκη λοιπόν. Ο Γιάννης ο Ξενάκης δεν έχει ανάγκη από καρέκλες. Εγώ εύχομαι στον κάθε άνθρωπο και ειδικά τους ερετούς να έχουν περάσει και να έχουν βιώσει όλα αυτά που έχω περάσει και έχω βιώσει. Ανάγκη λοιπόν από καρέκλες δεν έχω. Ανάγκη
από το να παίρνω την αντιμισθία των 1.200 ευρώ από την αντιδημαρχία δεν το έχω, το λέω πολύ ειλικρινά. Εκείνο που κάνω είναι η αγάπη και το μεράκι για τον τόπο να γίνουν 5 πράγματα. Επειδή λοιπόν με ρώτησε αυτό, λέω ένας από τους λόγους που έμεινα είναι γιατί έχουμε κάνει ένα τόσο άρτιο προγραμματισμό που ηχείως στο τέλος του 28 μέχρι το 29 θα έχει αλλάξει όψη. Λοιπόν. Να ξεκινήσουμε από κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Το ΕΣΠΑ ξεκίνησε το 21-27. Το ΕΣΠΑ ήταν 270 εκατομμύρια το 14-20 και αυτή τη στιγμή είναι 395. Έγινε απορρόφηση μεγάλη, η αλήθεια είναι αυτή, και περισσότερο από τυχείο, γι' αυτό ανέβηκε το ποσό. Πάμε στα 400 εκατομμύρια περίπου από το ΕΣΠΑ. Αυτή τη στιγμή το ΕΣΠΑ, η πρώτη πρόσκληση που έχει βγει από την διάρκειας, αυτά τα χρήματα. Τα χρήματα είναι 21, είναι το ΕΣΠΑ 21-27, δίνονται οι προσκλήσεις μέχρι να 400 εκατομμύρια. 400 εκατομμύρια. Ναι, βεβαίως. 21-27 είναι το πρόγραμμα. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε 23. Θα πάει μέχρι το 29. Όπως έγινε και εδώ μέχρι το 21. Αυτά τα χρήματα βγαίνουν με προσκλήσεις. Όσο τα χρήματα από την πρόσκληση που γίνεται δεν έχουν απορροφηθεί, μπορούν να πάνε και μέχρι το τέλος της 7ετίας. Εάν απορροφηθούν, τελειώνει το πρόγραμμα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν η πρώτη πρόσκληση που έχει βγει από αυτό το ΕΣΠΑ, γιατί είναι προσκλήσεις και άξονες προτεραιότητες, είναι το σχέδιο βιώσιμης αστικής ανάπτυξης. Τα ΣΒΑ, έτσι όπως τα λένε. Αυτά έχουν αυτή τη στιγμή 72 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία αφορούν μόνο τις δύο μεγάλες πόλεις της περιφέρειας Βορείου Αιγαίου, Μυτιλήνη και Χίο. Τα 72 εκατομμύρια. Σε αυτά κάναμε ήδη πρόταση για 47 εκατομμύρια, που σημαίνει σχεδόν παραπάνω το 60%. Ζητάμε εμείς. Και από τα 40, γιατί για να πάρεις τα λεφτά πρέπει να παρουσιάσεις μελέτες, να είναι επιλέξιμες, να είναι δηλαδή μέσα σε αυτή την πρόσκληση, να καλύπτει τις προϋποθέσεις μιας πρόσκλησης. Μπορείς να πεις ότι ξέρεις κάτι, εγώ θα κάνω και ένα σχολείο. Έχουμε μελέτες αυτή τη στιγμή για πάνω από 25 εκατομμύρια. Και επειδή ξέρουμε ότι αυτό θα κρατήσει τουλάχιστον για 3-4 χρόνια το πρόγραμμα, έχουμε ζητήσει ήδη λεφτά από την περιφέρεια 1.800, εδώ και 7 μήνες το έχω κάνει, για να μας δώσουν λεφτά για μελέτες, γιατί ευτυχώς είχαμε την τύχη να έχουμε και λεφτά πάνω από 2 εκατομμύρια για μελέτες και έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ. Μόλις λοιπόν πάρουμε και αυτά τα χρήματα θα δώσουμε τις μελέτες. Η ανάπλαση της λαχαναγοράς είναι ένα κομμάτι το οποίο εμένα μου έχει μπει στο μυαλό και ολόκληρη και με τον Δήμαρχο, δηλαδή και ολόκληρη η Δημοτική Αρχή, η ανάπλαση της παλιάς λαχαναγοράς αλλάξει την όψη της Χίου. Μάλιστα. Για πες μας τώρα πότε είναι η προεκλογική σας ομιλία του συνδυασμού. Την Παρασκευή. Τι ώρα? Στις 7. 7 η ώρα στην πλατεία, έτσι. Στην πλατεία. Την Παρασκευή. Την Παρασκευή. Μάλιστα. Στις 6 του μήνα. Μάλιστα. Λοιπόν, πριν κλείσουμε, θέλω να στείλεις κάποιο. Πιστεύω ότι τα πάμε όλα. Καλύψαμε τα πάντα, έτσι. Επειδή με ρώτησες το θέμα του προγραμματισμού που είναι πολύ βασικό. Είναι πραγματικά το Α και το Ω. Έχουμε κάνει ένα τόσο άρτιο και στρατηγικά μελετημένο προγραμματισμό. Δηλαδή αυτή τη στιγμή τελειώσανε τα ΣΒΑΚ, που είναι γενικά για το κυκλοφοριακό της πόλης και πώς πρέπει να γίνει. Το συνδέουμε αυτή τη στιγμή με την ανάπλαση του παραλιακού μετώπου, που είναι 8,5 χιλιόμετρα από τα Δασκαλόπετρα μέχρι το Κοντάρι. 8,5 χιλιόμετρα η ανάπλαση, που έχουμε ήδη 480.000 ευρώ για τη μελέτη και την προχωράμε. Έχει γίνει αποτύπωση, θα κάνουμε την αρχιτεκτονική μελέτη και μετά θα γίνει μελέτη. Ξέρεις πώς θα φύγουν από κοινά, γιατί λέμε τα 47 εκατομμύρια. Το λιγότερο 15 με 20 εκατομμύρια θα πάρει αυτό το έργο. Θα είναι όμως ένα παραλιακό μέτωπο, το οποίο το χαιρόμαστε όλοι. Εκείνο που θέλω να πω είναι το εξής, ότι αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε κάνει ένα τέλειο προγραμματισμό. Στοιχείο θα έρθουν πάρα πολλά χρήματα βάσει αυτού του προγραμματισμού που έχουμε κάνει και θεωρώ ότι θα ήταν κρίμα